Γεια σας φίλοι μου καλοί, με ένα γλυκό θα κλείσω τη χρονιά. Τελευταίο βίντεο για φέτος και είπα να σας γλυκάνω λιγάκι. Δεν θα μακρηγορήσω καθόλου, πάμε κατευθείαν να φτιάξουμε ένα φανταστικό γλυκό για τις γιορτινές ημέρες. Μετά την πηχτή που φάγαμε προχθές, να φάμε και ένα γλυκάκι σήμερα, να γλυκαθούμε. Θα ξεκινήσουμε φτιάχνοντας το σιρόπι ώστε να προλάβει να κρυώσει. Θα ρίξουμε τη ζάχαρη σε ένα κατσαρολάκι και το νερό. Θα ρίξω και 2 φλούδες από αγκέρωτο λεμόνι και θα τα βράσω από τη στιγμή που θα πάρουν βράση για 4 με 5 λεπτά. Μόλις το κατεβάσω από τη φωτιά θα προσθέσω και 2 καπάκια ροδόνερο. Σε ένα μπολ θα σπάσουμε τα αυγά μας. Θα χτυπήσουμε τα αυγά μαζί με τη ζάχαρη ώσπου να αφρατέψουν, να πάρουν άσπρο χρώμα. Χτυπάμε σε δυνατή σκάλα. Σε ένα δεύτερο μπολ θα ανακατέψουμε όλα τα στερεά υλικά. Το αλεύρι, το κακάο, το μπέικιν, την κανέλα και το τριμμένο γαρίφαλο. Τώρα το θέμα της βανίλιας είναι γούστο του καθενός, ή θα ρίξετε την κλασική κάψουλα μέσα για άρωμα βανίλιας. Αυτή εδώ είναι ζάχαρη με βανίλια. Εγώ θα τα περάσω λίγο και από το κόσκινο, γίνεται πιο αφράτο το γλυκό, όχι ότι είναι απαραίτητο. Και τώρα θα ρίξουμε το αλεύρι με τα υπόλοιπα υλικά στα αυγά, ανακατεύοντας προσεκτικά και αργά. Βλέπετε πως έχει γίνει εδώ, το βλέπετε. Κακάο μπορείτε να βάλετε παραπάνω, θα βγει πιο σκούρο. Τα υλικά της συνταγής, όπως πάντα, στην ιστοσελίδα μου papoustassos.com. Θα πάρουμε μία φόρμα, την οποία πρέπει να τη βουτυρώσουμε καλά και θα την αλευρώσουμε. Θα αδειάσουμε την ωραία μας κρέμα στη φόρμα, αφήνοντας 2 εκατοστά κενό γιατί θα φουσκώσει στο ψήσιμο. Να κάνω και μία μικρούλα ταψιού, αφού έχω εδώ πέρα ακόμη κρέμα. Από ό,τι βλέπω 2 θα βγουν. Θα ψήσουμε γύρω στα 30 λεπτά στους 180 βαθμούς αντιστάσεις. Όσο το γλυκό μας ψήνεται, θα χτυπήσουμε μία συσκευασία κρέμα γάλακτος σε σαντιγί. Έτσι, σφιχτή και τη βάζουμε στο ψυγείο. Να και το μικρό, να και το μεγάλο. 25 λεπτά, 29 λεπτά στο φούρνο, 180 βαθμούς αντιστάσεις. Να και το δεύτερο. Εγώ έκανα λίγο παραπάνω δόση. Μην μετράτε τα αυγά που έβαλα εγώ τα 8, έτσι. Θα δείτε τι γράφει συνταγή για το μέγεθος αυτής της φόρμας. Αν θέλετε να κάνετε μεγαλύτερη δόση, τότε θα το αυξήσετε. Δοκιμή με το ξυλάκι έγινε. Πάντα στο κέντρο, καθαρό. Οπότε τώρα όπως είναι ζεστό θα το σιροπιάσουμε. Το σιρόπι έχει παγώσει ωραία, οπότε τώρα μπορούμε να το σιροπιάσουμε σιγά σιγά. Αφού τα σιρόπιασα θα τα αφήσω να κρυώσουν και θα πάμε στο επόμενο βήμα, το οποίο θα είναι η επικάλυψη με την κρέμα. Πάμε τώρα να φτιάξουμε μια μαμαδίστικη κρέμα όπως τη θυμόμαστε από τα παιδικά μας χρόνια. Θα χρειαστούμε γάλα. Από το 1 λίτρο θα βάλω περίπου τα 300 γραμμάρια σε ένα άλλο σκεύος. Θα ρίξω τη ζάχαρη σε ένα κατσαρολάκι. Θα προσθέσω το γάλα, το υπόλοιπο, και θα ανάψω το μάτι. Στο κρύο γάλα θα ρίξω το αλεύρι, μια κουταλιά της σούπας, τον ισεστέ, ισεστές ή corn flour, είναι αυτό εδώ. Εδώ ανακατεύουμε με ξύλινη κουτάλα, ώσπου να λιώσει η ζάχαρη. Θα ανακατέψουμε τώρα τα υλικά που ρίξαμε στο κρύο γάλα να αφομοιωθούν
για να μην μας βολιάσει μετά η κρεμούλα μας. Αφού έχει ζεσταθεί το γάλα καλά και πριν αρχίσει να βράζει, θα προσθέσουμε και το υπόλοιπο γάλα με τον ισαστέ και το αλεύρι, ανακατεύοντας. Και τώρα περιμένουμε να πήξει η κρέμα, ανακατεύοντας συνεχώς. Δεν σταματάμε το ανακάτεμα, ειδικά τώρα που αρχίζει και πίζει. Μόλις αρχίσει και σκάει η κρέμα είναι έτοιμη, δεν θέλει παραπάνω βράσιμο. Έτσι ακριβώς. Κλείνουμε το μάτι. Στο σημείο αυτό θα προσθέσω και το εκχύλισμα βανίλιας ή ό,τι άλλη βανίλια θέλετε. Την αφήνουμε να κρυώσει. Την άδειασα σε μπολ για να κρυώσει πιο γρήγορα και θα τη σκεπάσω και με μεμβράνη για να μην κάνει κρούστα. Η συνταγή που σας φτιάχνω σήμερα είναι πουτίγκα Κατερίνης. Εντάξει τώρα, όλες οι συνταγές έχουν και κάποιες μικρές παραλλαγές. Αλλά ο τρόπος αυτός ακριβώς είναι της παλιάς γνωστής πουτίγκας Κατερίνης. Επειδή θέλω να της δώσω και λίγο εορταστικό τόνο, έχω καβουρδίσει ξηρούς καρπούς. Έχω εδώ καρύδια, αμύγδαλα και φουντούκια με τη φλούδα. Η φλούδα δίνει ιδιαίτερη νοστιμιά. Αυτά τώρα λίγο θα τα ψιλοχοντροκόψω για να πασπαλίσουμε μετά το γλυκό μας από πάνω. Στο σημείο αυτό θέλω να σας ευχαριστήσω για άλλη μια φορά, γιατί σήμερα συμπληρώσαμε τις 150.000 συνδρομές χάρη στη δική σας αγάπη. Ευχαριστώ πολύ. Τους ξηρούς καρπούς τους έψισα στο φούρνο για 7 λεπτά στους 180 βαθμούς της αντιστάσης. Προσέξτε, καίγονται πάρα πολύ εύκολα. Συνήθως βάζουμε μόνο καρύδι, αλλά λόγω των εορτών τώρα θα προσθέσω και αμύγδαλα και φουντούκια. Μπορείτε να βάλετε και φιστίκι αιγίνης. Η κρέμα έχει κρυώσει τελείως. Αυτές οι κρέμες με το νησαστέ συνήθως άμα θα μείνουν την άλλη μέρα σφίγγουν πολύ. Για να μην την επιτρέψουμε εμείς να σφίξει, θα την αφρατέψουμε λιγάκι με τη σαντιγί που χτυπήσαμε. Και έτσι θα έχουμε μια πάρα πολύ αφράτη κρέμα. Έγινε βελούδινη. Το γλυκό τώρα θα το φέρουμε τούμπα στην πιατέλα που θα το σερβίρουμε. Αυτό τουλάχιστον, τα άλλα θα μείνουν όπως έχουν. Αυτό τώρα επειδή έχει σιροπιάσει καλά, ξεκολλάει σχεδόν από μόνο του. Να, ορίστε. Έτσι ακριβώς. Πάμε λοιπόν τώρα να το καλύψουμε με την ωραία κρεμούλα που φτιάξαμε. Θα ρίξουμε μπόλικη από πάνω και θα την αφήσουμε να τρέξει μετά μόνη της. Μπόλικη. Πρέπει να είναι μπόλικη η κρέμα. Φυσικά και θα γεμίσουμε και τα μικρά με την κρέμα, εννοείται. Τι αφράτη που είναι αυτή η κρέμα. Θα ρίξουμε στους ξηρούς καρπούς κανέλα, έτσι όσοι νομίζετε. Εγώ θα ρίξω εδώ μια κουταλιά της σούπας, θα την ανακατέψω καλά. Θα πασπαλίσουμε την πουτίγκα μας με τους ξηρούς καρπούς. Μόνο βάλτε μπόλικο. Μοσχομυρίζει κανέλα, βανίλια, μοσχομυρίζει Χριστούγεννα. Ήρθε η στιγμή να το κόψουμε. Για να είμαι ειλικρινής, λυπάμαι να το κόψω. Αλλά πρέπει να σας το δείξω.
Αυτά εδώ τα δικαιούμαστε, έτσι. Αυτή η φίλη μου είναι η πουτίνγκα. Συνήθως γίνεται έτσι. Δεν έχει τόσο ύψος, αλλά λόγω των εορτών την έκανα πιο μπαμπάτσικη. Μέσα το παντισπάνι σιροπιασμένο όσο πρέπει, χωρίς να τρέχουν τα σιρόπια. Η κρέμα είναι φανταστική, απαλή, οι ξηροί καρποί μοσχομυρίζουν γιατί είναι καβουρδισμένοι. Για τη γεύση δεν θα σας πω τίποτα. Αφήστε τη φαντασία σας να ταξιδέψει. Σας εύχομαι καλές γιορτές, καλή πρωτοχρονιά, γλυκές να είναι οι γιορτές σας, σαν το γλυκό που σας έφτιαξα. Τα λέμε πάλι τον καινούριο χρόνο, με υγεία, ενδιάμεσα ίσως να σας βάλω μερικά μονόλεπτα βίντεο. Γεια σας φίλοι μου, να είστε καλά. Όπως πάντα, με αγάπη, Παππούς Τάσος.